Here! Hey, get up here! Άμα δεν τα αγαπάς κάτω του κάνεις. Δεν είναι ευκολία εδώ. Δεν έχει ευκολία. Εγώ τα άδεισα στις 5 ώρα το πρωί τα παπούτσια και θα τα βγάλω στις 10 ώρα το βράδυ. Πείτε μου λίγα λόγια για εσάς, κύριε Κώστα, και την ζωή σας εδώ στο βουνό. Ταλαιπωρία, τα προβατάκια και να ζήσουμε με οικογένεια και όλα. Είμαι ο Κώστας Κουκιάς και ασχολούμαι με την κτηνοτροφία. Ασχολείσαι από την κτηνοτροφία από πόσο χρονών? Από μικρό παιδί. Ήταν και οι γονείς κτηνοτρόφοι? Πάπου προς πάπου. Τα βρήκα, τα έφτιαξα, βρήκα λίγα, τα έφτιαξα πολλά. Θυμάσαι τα πρώτα σου βήματα κοντά στα ζώα, πώς ήταν? Τι ήταν ταλαιπωρία. Τι είναι αυτό που σας κράτησε να είστε κοντά στα ζώα? Τι θέλω να είμαι την ταλαιπωρία. Σου άρεσε αυτή η δουλειά? Άμα δεν τα αγαπάς κάτω του κάνεις. Ήσασταν μεγάλη οικογένεια? Πολύ μεγάλη οικογένεια. Πόσα αδέρφια? 4 αδέρφια. Και είσαι ο μοναδικός που έμενε με την κτηνοτροφία? Ναι. Από τι ζώο αποτελείται το κοπάδι σου? Έχω μια 120 πρόβατα, μια 60 γίδια. Αυτά. Τι φυλή είναι? Αυτά είναι τα τσουπούρισα. Τα έχω παστερδέψει λίγο. Κάτι γαλλικά, κάτι γερμανικά. Πώς ξεκινάει μια συνηθισμένη μέρα σου, εσένα, Κώστα? Σηκώνομαι το πρωί, αρμέγω, τσουπάνι. Όλη μέρα? Τα κλείνω μια ώρα το μεσημέρι για να φάω. Τώρα είναι η ώρα που τα έχουμε κλείσει. Ναι. Και τι ώρα θα τα βγάλεις έξω? Κάνα τις 3. Μέχρι? Μέχρι το βράδυ. Θα τα ξαναρμέξω πάλι μέσα. Ποιο είναι το πιο δύσκολο κομμάτι της καθημερινής φροντίδας? Το άρμεγο. Είναι παραδοσιακά με τα χέρια? Με τα χέρια, όλα. Όλα παραδοσιακά. Εσένα ποιος σε βοηθάει? Ο γιος μου, με τον αδερφό μου. Όσο μπορεί και ο αδερφός μου. Υπάρχει ωράριο σε αυτή τη δουλειά? Όχι. Είσαι μέρα νύχτα. Δεν έχει ωράριο. Ούτε γιορτή, ούτε... Τι πρέπει να προσέχει κάποιος για να το έχει υγιές το κοπάδι του? Τα πάντα. Τα πάντα. Από εμβόλια μέχρι τα πάντα. Τι να σου πω. Όλα. Κοστίζει όλο αυτό? Βεβαίως και κοστίζει. Εσάς ο κτηνίατρος, άμα τον χρειαστείτε, πού θα τον βρείτε? Στην ουσία πουθενά. Γιατί δεν υπάρχει κανένας. Αυτοί που υπάρχουν είναι φαρμακολειτουργίες. Είναι δύσκολο για έναν κτηνοτρόφο να έχει τα ζώα του μέσα? Βεβαίως. Αυτοί που τα έχουν ελευθερά από σκήσεις, όχι αυτοί που τα έχουν μέρα νύχτα μέσα, που είναι στα βλάρικα. Αυτοί που τα έχουν ελευθέρας και σου έχουν περιορίσει, είναι εύκολο αυτό που ζουνε? Όχι. Όχι. Μην τα ταΐζεις, μην να αγοράσεις τροφές, τι θα μην νιώθουν. Πώς νιώθεις τώρα που βλέπεις την κτηνοτροφία να βρίσκεται σε ένα τελευταίο στάδιο? Άβολα. Δεν έχουμε βοήθεια από κανέναν, δεν μας βοηθάει ούτε το κράτος. Πόσο έχει αυξηθεί το κόστος για ένα που τα έχει εσόκλειστα μέσα? Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Άμα πάρεις τώρα, ένα τσοβάλι καλαμπόκι, του λέει το 12,5-13 ευρώ. Αυτά άλλοι τα έχεις δευτεράματα, εγώ δεν έχω τέτοια πράγματα, είναι βιολογικά. Μόνο καλαμπόκι.
Αυτή την περίοδο, ποιος είναι ο μεγαλύτερος φόβος ενός κτηνοτρόφου? Υπάρχουν πολλές απειλές. Θες το λύκο, θες τον καταρρογικό, θες είναι οι αρρώστιες, είναι όλα παίζουν ρόλο. Αυτή την κατάσταση ψυχολογικά σας επηρεάζει εσάς? Με σκοτώνει. Ο κόσμος καταλαβαίνει πραγματικά τα προβλήματά σας, κύριε Κώστα? Όχι βέβαια. Πολύ λίγοι. Σε αυτές τις συνθήκες που ζείτε, τι χρειάζεται ένας κτηνοτρόφος? Μια καλύτερη από το κράτος βοήθεια. Χρειάζεται ανθρώπους να είναι κοντά σε εσάς, να σας Βέβαια, συμβουλεύουν? δεν έχουμε κτηνιάτρους, δεν έχουμε και να τον πας, πρέπει να τον πληρώσεις, να τον φέρεις εδώ να ξεπερδείς. Πρέπει να έχεις χαρτί. Αν είχατε ανθρώπους να σας συμβουλεύουν και να είναι κοντά σας. Θα ήμασταν πολύ καλύτερα. Πάρα πολύ καλύτερα. Έχουμε ένα δεόπο γύρω-γύρω εδώ. Είναι ανακμετάλλευτος. Τι εννοείτε? Μπάιρια όλα, χέρσα όλα. Δεν ήρθατε τώρα που είναι άνοιξη, που είναι πράσινο. Το καλοκαίρι να δείτε πως είναι καλλιεργημένα. Τι ζωοτροφές χρησιμοποιείτε και Τριφύλι και καλαμπόκι. το χειμώνα κυρίως? Ναι. Έχετε δικό σας, δικές σας? Τριφύλια λίγα. Καλαμπόκια αγοράζω. Γιατί τα γουρούνια δεν μπορούμε, μας έχουν απογορεύσει να σπέρνουμε καλαμπόκια. Γιατί? Γιατί δεν μπαίνουν μέσα και το χαλάνε. Με αυτά τα έξοδα που είναι βιώσιμη η κτηνοτροφία? Όχι. 50-50 έρχομαστε. Ίσα ίσα που δεν πεινάμε, φέρνουμε το σπίτι γερβουλιά και την οικογένεια. Πώς βλέπετε τον εαυτό σας σε λίγα χρόνια? Θα τα παρατήσω μάλλον. Με τις τροφές που τρώνε τα δικά σας τα ζώα, που τρέφονται από τη φύση, η ποιότητα που παράγετε εσείς σε σχέση με τους άλλους? Στο κρέας είναι καμία σχέση με αυτά που είναι με φυράματα και με τέτοια. Στο γάλα? Και στο γάλα. Είναι άλλη ποιότητα, άλλη. Είστε ευχαριστημένος από τις τιμές των προϊόντων σας? Όχι. Το γάλα φέτος, εντάξει, έχει μια τιμούλα. Υπάρχουν συνάδελφοι που τα έχουν παρατήσει? Πολλοί κόσμος έχει φύγει, τα έχει παρατήσει. Πολλοί κόσμος. Εγώ τώρα δεν μπορώ να φύγω. Πού να πάω να φύγω, τι να κάνω? Πάω να βρω άλλη δουλειά, πού να το βρω? Αξίζει σήμερα ένας νέος άνθρωπος να γίνει κτηνοτρόφος? Εξαρτάται. Κώστα? Εξαρτάται. Τι θα ασχοληθεί, πώς θα τα έχει, τι και πώς. Τι θυσίες απαιτεί αυτή η ζωή? Να είσαι μέρα νύχτα. Μέρα νύχτα. Ποια είναι η πιο δύσκολη στιγμή στην μονάδα σας όλα αυτά τα χρόνια? Ο γένος. Τότε πεινάνε, είναι μπέρδεμα. Ξενυχτάτε κιόλας? Βεβαίως. Ποια εποχή γεννάνε τα δικά σας ζώα? Όλο τον χρόνο. Βοηθάνε τα ζώα στη βόσκηση του εδάφους? Βεβαίως. Καθαρίζει τον τόπο, καθαρίζει. Σπάνε τα χορτάρια, δεν είναι. Και φέτος με αυτά τα χορτάρια που είχαν μπει φωτιά εδώ, κάηκαμε όλοι. Πόσοι έχετε μείνει στο χωριό? Σαν κτηνοτρόφοι. Ναι. 4. Εδώ. Ναι. Τα παλιά τα χρόνια πώς ήταν? Καλά. Πού να θυμάμαι, πού να θυμηθώ και να τις μετρήσω. Πολύ στον κόσμο. Και εσείς οι 4 που είστε συνήθως κοντά στο να βγείτε στη σύνταξη, να το αφήσετε το επάγγελμα? Είμαστε στην ίδια ηλικία περίπου. Νέοι δεν μπαίνουν στο χώρο αυτό? Ο γιος μου, ένα γειτονάς μου εδώ, έχει το γιο του κι αυτός. Τίποτα άλλο βαρβαρά. Τι έχει αλλάξει με τα παλιά τα χρόνια η κτηνοτροφία, Κώστα? Τα παλιά τα χρόνια ήταν εδώ 50 μπλούκια. Γινόταν ο χαμός από κουδούνια, από Κύπρια, από σκιά, γίνεται ο κλαχέλαγος. Την Άνοιξη τα φορούσατε τα κουδούνια? Ναι, την Άνοιξη. Μετά τα Γεωργίου. Εγώ δεν έβαλα φέτος γιατί πέθανε ένας αδελφός της μάνας και δεν μπορούν να κάνουν τέτοια δουλειά. Υπήρχε έθιμο όταν υπήρχε πένθος? Ναι, όταν είχαμε πένθος, ναι. Δένεστε με τα ζώα σας? Δένεσαι μόνο. Υπάρχει κάποιο ζώο που το έχει σε άλλη εκτίμηση σε σχέση με Όλα το ίδιο. Όλα το ίδιο. Είναι μερικά είναι χαϊδιάρκα, εντάξει. Δεν είναι χόμπι. Σώμα αυτό.
Άμα δεν είχα αυτό, τι θα τρώγα. Όποιος έχει ζωντανά είναι ζωντανός. Τι θα λέγατε σε κάποιον που βλέπει αυτή τη ζωή και νομίζει ότι είναι εύκολη? Δεν είναι ευκολία εδώ. Δεν έχει ευκολία. Για να τα έχω αυτά τα πράγματα. Και στο καφενείο μου και στο μπαρές μου και. Πώς είναι να ζει κανείς και να δουλεύει στο χωριό? Να σου πω, Στο ορεινό χωριό που είσαι εσύ. αν το καλοκοιτάξεις είναι πολύ καλά. Αλλά να έχεις όμως, να σε βοηθήσει και το κράτος, να σε βοηθήσει, να έχεις και βοήθειες. Αλλά τώρα εδώ, εμείς είμαστε μόνοι μας, είμαστε ξεχασμένοι, μια περιοχή ξεχασμένη. Δεν έχουμε ανθρώπους να μας βοηθήσουν. Το χωριό σας στηρίζει? Μας στηρίζει το χωριό όσο μπορεί και δεν έχει μείνει κανένα στο χωριό. Τα χωριά ερεμώσανε. Σχολείο έχει? Όχι. Το σχολείο έχει κλείσει. Δεν ξέρω πόσα χρόνια. Εδώ η κόφτρα είναι λίγα τα σπίτια, λίγος ο κόσμος, λίγο. Και αυτοί που είμαστε μόνο με κτηνοτροφία, καλλιέργειες και τίποτα παραπέρα. Έχει η ύπαιθρος μέλλον, Κώστα? Η ύπαιθρος έχει μέλλον, αλλά θέλει κόσμο. Άμα ξεντώσουμε τον πρωτογενή τομέα, τελείωσαμε. Έχεις πάει να ζήσεις εκτός από το χωριό? Στην Αθήνα. Και πώς ήταν η ζωή εκεί? Όχι, δεν υπήρχε ζωή εκεί για μένα. Εγώ θέλω να είμαι ελεύθερος και να έχω ησυχία. Τι μήνυμα θέλεις να στείλεις στον κόσμο που θα δει εμάς σήμερα αυτό το βίντεο? Τι να σας πω. Να στηρίξουν τα πέντε άτομα που έχουν μείνει στο χωριό, στην Ήπεθρο. Και ασχολούνται με τα ζωντανά. Τίποτα άλλο. Αν γύριζες τον χρόνο πίσω, Κώστα, θα ξαναδιάλεγες να κάνεις αυτή τη ζωή? Όχι. Είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Κώστα, θέλω να σε ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου που διέθεσες τον χρόνο σου σήμερα και περάσαμε μια υπέροχη μέρα εδώ κοντά στη στάνη με τα ζώα που τόσο αγαπάς. Και εγώ σε ευχαριστώ που δεν θέλετε και μια καλή μέρα. Άλλο τίποτα. Περάσαμε μια καλή μέρα όντως μαζί και εμείς με τη σειρά μας ευχαριστούμε θερμά όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Από την κόφτρα Αιτωλοκαρνανίας σας στέλνουμε την αγάπη μας. Έως την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά.